Κοίτα, μια βάρκα έρχονται να μας σώσουν, μια βάρκα. Έλα, εδώ. Εδώ. Βοήθεια. Καλημέρα, αδελφή μου. Καλημέρα, αδελφέ μου. Καλημέρα! Σήμερα είναι μια υπέροχη μέρα για να μιλήσουμε για τον Ιησού. Είμαστε μάρτυρες. Μια Ιεχωβά. Όχι. Ευχαριστούμε, δεν θέλουμε. Αν μας αφήσετε να σας μιλήσουμε σήμερα για τα έργα του, θα σας κάνουμε δώρο αυτή την υπέροχη Αγία Γραφή. Και την Αποκάλυψη σε DVD. Σε Dolby Surround Stereo. Όχι, εντάξει, έχουμε Αγία Γραφή. Εξάλλου έχουμε τόσα πράγματα να κάνουμε εδώ, να ψαρέψουμε, να πάμε να δούμε τι γίνεται και από την άλλη μεριά του νησιού. Είσαστε σίγουροι, αδέρφια μου, με τόσους πειρασμούς να τρέχουν μες στα πόδια σας σε αυτή την ίσο? Οι θαγενείς γυμνοί να τρέχουν πάνω κάτω. Αγρία ζώα με ακόρεστη όρεξη. Μπανάνες να κρέμονται από τα δέντρα. Δεν θέλουμε, ευχαριστούμε. Να μπείτε στη βάρκα σας και να φύγετε. Αντίο λοιπόν, αδελφοί μου. Αντίο. Θα τα πούμε στην άλλη μεριά της νήσου.